Αλήθεια, γιατί δεν ήρθες το βράδυ? Ήμουν κουρασμένη. Και τώρα κουρασμένη φαίνεσαι. Τι τρέχει ρε Χριστίνα, όλο κουρασμένη είσαι. Χριστίνα, σου μιλάω. Έλα Χριστίνα, σε κόλλα. Έλα πάμε. Χ συν 1 προς ρίζα χ, δε χ, ίσο με ολοκλήρωμα από 1 μέχρι 4 χ προς χ, όχι. Ίσο με ολοκλήρωμα από 1 μέχρι 4 χ προς ρίζα χ, δε χ, συν από ολοκλήρωμα από 1 μέχρι 4, 1 προς ρίζα χ, δε χ, ίσο με ολοκλήρωμα από 1 μέχρι 4 χ στην 1 δεύτερο δε χ, συν ολοκλήρωμα από 1 έως 4 χ στην 1. Trying to tan my cheeks. This is how I roll. Come on, ladies, it's time to go. Headed to the bar, baby, don't be nervous. No shoes, no shirt, and I still get service. Wow. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Μπράβο, καλώς έτσι, αλλά θέλει προπόνηση, συνέχεια, πρόβα, εξάσκηση. Έχεις πλάνο για το βράδυ, πιστεύω θα τα καταφέρεις, αρκεί να κάνεις πρόβα συνέχεια. Τι παραπλήγας πιστεύω. Ανάπηρη. Για το τρίτο κεφάλαιο, δικομματισμός και εξυγχρονισμός. 1880 με 1909 λέει το βιβλίο μας, είναι η περίοδος που θα μελετήσουμε. Συγκεκριμένα θα αναφερθούμε στην εδραίωση του δικομματισμού. Το βιβλίο μας λέει ότι το διάστημα μεταξύ 1875 με 1880 αποτελεί μια μεταβατική περίοδο. Από την άλλη πλευρά όμως, το 1875 και το 1879, στις εκλογές που έγιναν δηλαδή, κανένα κόμμα δεν κέρδισε την κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Ωστόσο, αναδύονται δύο μεγάλοι ηγέτες, ο Τρικούπης και ο Δηλιγιάννης, οι οποίοι είναι οι ηγέτες των δύο αντίπολων μεγάλων κομμάτων, κάτι ανάλογο με σήμερα δηλαδή. Ο Τρικούπης προσπάθησε να κάνει ένα πρόγραμμα ώστε να εξυγχρονίσει τη χώρα. Ωστόσο, κατέληξε σε πτώχευση το κράτος, αλλά ποιος θα μου πει ποια ημερομηνία είναι αυτή, πότε το κράτος κατέληξε σε πτώχευση. Πού πάει αυτή? Παιδιά, έχω να κάνω μια ανακοίνωση. Σήμερα θα γίνει το διαγώνισμα την 6η ώρα των μαθηματικών, οπότε ελπίζω να είστε καλά διαβασμένοι. Πού πάει αυτός? Παιδιά, τι κάνει η Χριστίνα εκεί πάνω?
Τι κάνεις εσύ εδώ? Εσύ τι κάνεις εδώ? Έχω αποκτήσει το διάβασμα και είπα λίγο να ανέβω να ξυλαπικάρω. Εγώ ανέβηκα εδώ γιατί όλοι με κοροϊδεύουν. Γιατί δουλεύω βράδυ. Να βοηθήσω τους γονείς μου, βλέπεις. Εύχομαι να μην έχει κάνει καμιά βλακεία. Τι κάνουνε! Τι κάνουνε!